παρότι μεγάλη λέει, τα έχει 400. Επειδή οι Τούρκοι έφυγαν, εμείς οι Έλληνοι, δηλαδή ο Ελληνισμός εδώ, φανατικοί, δεν τα έστειλαν τα παιδιά σε Σέρικο στο γιο. Ποια συνθήκα ζήσαμε. Αξιέπαινοι είμαστε οι Έλληνες που κρατήσαμε τη γλώσσα. Πραγματικά. Αξιέπαινοι. Πόσα κράτη ήρθαν εδώ και πόσες γλώσσες. Και με τι τρόμους. Κρυφά μας σπούδαζε ο μπαμπάς μου. Ο μπαμπάς μου ήταν πολύ πλούσιος άνθρωπος. Κτηματίας. Χριστά έχει ρίξει για την γλώσσα την ελληνική και οι Έλληνες δεν μας χαμπάμε. Είπε ο μπαμπάς μου του Βενιζέλου. Το λάθος να ξέρετε, είστε νέοι, του Βενιζέλου είναι. Τρεις ημέρες το μοναστήρι άδειο ήταν. Δεν έμπαιναν ούτε οι Σέρβοι ούτε οι Έλληνες. Φοβούνταν. Και είπε, τι δεν κάνατε το βήμα στα σύνορα να μπείτε. Φοβούμον τον Σλαβισμό, τι θα σου έκαναν αυτό. Ο Βενιζέλος ήταν επιπόλαιος άνθρωπος, δεν ήταν καλός πολιτικός. Η κυρία Φανίτσα επέστρεψε λοιπόν στο μοναστήρι. Παντρεύτηκε έναν εξαιρετικό άνθρωπο, πολύ μορφωμένο. Σκέτη εγκυκλοπαίδεια ήταν. Δούλευε με όλα τα εργοστάσια, βρε παιδί. Και ήταν και ανθρώπινο. Ήρθε ο κομμουνισμός. Όταν ήρθε ο κομμουνισμός, γη σμαδιά μας έκαναν. Ο μπαμπάς μου στην Πρίκα, όταν παντρεύτηκα εγώ, μου έδωσε ένα μαγαζί. Τι να σας πω, πελώριο. 1000 λίρες, 1200 λίρες του κόστιζε. Έπαιρνα 8 χρυσά τον μήνα. Μάλιστα. Μου το κατεδάφισαν γη σμαδιά. Εσείς ήσασταν τυχεροί, είπε η γιαγιά Φανίτσα. Τώρα η Ευρώπη, η θάλασσα σας βοήθησε, η Αμερική σας βοήθησε. Είχατε μεγάλη τύχη. Δεν ήρθε ο κομμουνισμός, αν ήρχονταν ο κομμουνισμός. Ύστερα πέθανε και ο άντρας της, ο κύριος Πέτρος. Οδύσσια περάσαμε. Να τους τα πείτε όλα να τα ξέρουν. Από την Αθήνα είστε εσείς. Ναι. Μακριά πολύ είσαστε, δεν τα και ξέρετε. Και πόσα άλλα τραβήξαμε. Πολύ άσχημες συνθήκες είχαμε. Πάρα πολύ. Εδώ ήρθε φίλος από τη Βόρεια Ελλάδα, πιάσαμε τώρα. Γαϊτάνη και μου έλεγε πόσα χρόνια μιλάνε. Οι Βορειοελλαδίτες ελληνικά. 100. Με την έννοια ότι υπάρχουν κάποιες διάλεκτοι. Όχι, ιστορικά να λέμε. Όχι, μιλάγανε βουλγάρικα. Ναι, σε κάποιες περιοχές είναι όπως και πάνω και στη Φλόρινα υπάρχουν διάλεκτοι για τα λοιπά. Σου λέμε δεν καταλαβαίνα την ελληνική πάνω από τη Λαμία. Αυτό που λες είναι έτσι όπως το λες, με την έννοια ότι... Πόσα χρόνια η Θεσσαλονίκη, 130 χρόνια είναι η Θεσσαλονίκη πόλη ελεύθερη. Αυτό δεν έχει να κάνει. Μαλάμω με τη φούρια σου, βάρα τα κουμπούρια σου, βάρα τα κουμπούρια σου, πανάδεμα τη φούρια σου. Πάμ και μπούμι κουμπούριε.